Κυρίες και κύριοι, γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι του Camps Around στο YouTube. Έχουμε έρθει εδώ για να δώσουμε απάντηση σε ένα πάρα πολύ σημαντικό ερώτημα που μας απασχολεί κάθε καλοκαίρι. Κάθε καλοκαίρι λοιπόν ετοιμαζόμαστε για κάμπινγκ και αναρωτιόμαστε τι σκηνή θα πάρουμε. Και έχουμε πάρει την πρώτη σε πωλήσεις σκηνή στο πιο γνωστό marketplace της Ελλάδα. Ωραία. Με όνομα που θυμίζει το θείο του Ντόναλντ. Λίγο διαφορετικά γραμμένο. Έχουμε την πιο φθηνή σκηνή με τα περισσότερα σχόλια. Αυτή είναι εδώ. Πόσα σχόλια? 80. Τόσα. Όχι πολλά. 80 σχόλια. Έχουμε την πιο φθηνή pop-up σκηνή. Δηλαδή σκηνή που την πετάς και ανοίγει μόνη της. Γιατί οι περισσότεροι άνθρωποι αυτό σκέφτονται. Το πόσο δύσκολο είναι να στήσεις μια σκηνή. Και έχουμε εδώ και την πιο ακριβή, την καλύτερη δηλαδή θεωρητικά σκηνή από ένα από τα γνωστότερα ελληνικά καταστήματα που κάνει ας πούμε ρήμα με τον Ντάμπο. Πώς να λέγεται, ποιο να είναι? Να σας πω στο περίπου τιμές. Αυτή εδώ που είναι η φθηνότερη σκηνή με πολλές κριτικές κάνει 45 ευρώ. Η pop-up σκηνή κάνει 45 ευρώ. Η πρώτη σε πωλήσεις κάνει 90, αλλά είναι τριών εποχών. Και αυτή εδώ που είναι η πιο ακριβή κάνει 40 ευρώ. Γιατί δεν έχει τίποτα σκληρό αυτή. Αυτή έχει περάσει και μια πολύ σημαντική δοκιμασία, θα την περάσουμε μετά. Αυτή είναι η μόνη που έχει χρησιμοποιηθεί και έχει καταφέρει να ξαναμπεί στη θήκη της. Ένα από τα πιο δύσκολα πράγματα είναι να ξαναβάλεις τη σκηνή στη θήκη της. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από την πιο απλή σκηνή. Η σκηνή είναι η Τζακάρτα. Χαρακτηριστικά αυτής της σκηνής είναι 2,40x2,10. Γράφει ότι κοιμούνται 4 άτομα σε αυτό, έτσι. Σε 2,40, 4 άτομα. Θα έρθετε πολύ κοντά. Έχει 2 πόρτες, 2 παράθυρα, σαν τη ζωή. Αντιλιακή οροφή και είναι 100% αδιάβροχη. 100% αδιάβροχη. Καταρχάς σε μέγεθος τσάντας είναι πολύ μικρή. Δηλαδή μπαίνει πολύ εύκολα σε ένα σάκο για κάμπινγκ. Βασικό πράγμα, γιατί πολλές φορές πας για κάμπινγκ χωρίς αυτοκίνητο. Αυτή μεταφέρεται αρκετά εύκολα. Δεν είναι πολύ ελαφριά, αλλά νομίζω ότι είναι ένα παλέψιμο μέγεθος. Για να την ανοίξουμε λοιπόν. Δες πόσο λίγο χώρο έχει για να ξαναμπεί. Πιστεύω θα τα καταφέρουμε. Πάμε να ξεκινήσουμε. Έχεις πάει στο κάμπινγκ, έχεις βρει τη θέση σου και ξεκινάς να στείνεις σκηνή. Απλώστε στο δάπεδο και στερεώστε με πάσαλους στις 4 άκρες. Περάστε την πανέλα στα κανάλια. Τι είναι αυτό? Αμολύστε καλούμπα. Βύρα τις άγκυρες. Έχουμε τελειώσει με το στήσιμο της σκηνής. Είχε το πιο κλασικό στήσιμο. Αυτή τη σκηνή θα δείτε και σε βίντεο πώς μπορείτε να τη στήσετε, έτσι οδηγίες. Αλλά αυτό το στήσιμο ισχύει για όλες τις σκηνές. Ας δούμε πώς είναι η σκηνή. Καταρχάς, πολύ πιο μεγάλη από όσο φαινόταν. Δηλαδή ήταν πολύ μικρή συσκευασία και η σκηνή είναι πολύ μεγάλη. Το ύψος της είναι περίπου 1,70. Οπότε μάλλον μπορείς και να αλλάξεις. Είναι πολύ σημαντικό τεστ αυτό. Έχουμε φέρει και θερμόμετρα. Θα δούμε και τι θερμοκρασία πιάνει. Γιατί είναι πάρα πολύ σημαντική η θερμοκρασία για το τι ώρα θα ξυπνήσεις. Αυτή θεωρητικά είναι 4 ατόμων. Δεν μπορούν να μπουν 4 άνθρωποι εδώ μέσα. Πάμε να δούμε τα χαρακτηριστικά της. Είπαμε είναι η σκηνή με τις περισσότερες κριτικές στα 45 ευρώ. Έχει 2 πόρτες. Δεν έχει δηλαδή μπροστά και πίσω. Δεν έχει προθάλαμο όπως έχουν κάποιες αυτή τη σκιά εδώ μπροστά. Είναι όμως τελείως διαμπερής. Βλέπετε πως ανοίγει και είναι ακριβώς ίδια και από τις 2 πλευρές. Και στο πλάι, αν δούμε εδώ, έχει και 2 παράθυρα. Κάνει αρκετή σκίαση πάντως μέσα για το φως. Να δούμε εδώ κουνουπιέρα. Πώς λένε πάντα στο κάμπι. Κλείνε ρε την κουνουπιέρα, έχουν μπει τέτοια. Όποιος, ό,τι και να δεις μέσα σε έντομο, το έχει κάνει ο προηγούμενος. Λοιπόν, έχει αρκετό ύψος. Δηλαδή, εμένα με έχει εντυπωσιάσει το ύψος της. Οπότε μπορείς να αλλάξεις έτσι. Εγώ είμαι 1,73. Είμαι μια χαρά στο να αλλάξω. Ωραία, δεν χρειάζεται, δεν είμαι έτσι όπως είσαι πάρα πολλές φορές. Εδώ από χαρακτηριστικά έχουμε το παράθυρο όπως είπαμε. Εδώ καλά θήκη για να βάλεις κινητά και πράγματα. Εντάξει. Αλλά έχει θήκη και από την άλλη. Εδώ γράφει μην καπνίζετε, λέει μέσα σκηνή. Ό,τι θέλουμε να κάνουμε. Έχει διάφορες εδώ οδηγίες ασφαλείας. Και η πιο περίεργη είναι να είστε τουλάχιστον 6 μέτρα από άλλους κατασκηνωτές. Ωραία σκηνή είναι, έχει μια χαρά χώρο, μπαίνει πολύ φως. Οι κολλήσεις όμως φαίνονται αρκετά καλές, αυτό ανεβαίνει πολύ ψηλά.
που είναι πολύ σημαντικό, γιατί συνήθως το νερό μπαίνει από κάτω. Οι καινούργιες σκηνές πάντα είναι αρκετά αδιάβροχες. Μετά από κάποια χρόνια αρχίζουν και σκίζονται και παίρνει νερό. Ωραία είναι σαν σκηνή. Έχει πολύ μεγάλο μέγεθος. Τώρα θα τη δούμε και με στρώμα. Πάμε να δούμε μέσα. Έχουμε ετοιμάσει, έχουμε βάλει ένα πολύ μεγάλο στρώμα 1,50 σε πλάτος. Βλέπετε ότι χωράει με μεγάλη άνεση. Και δίπλα έχουμε και χώρο για τις βαλίτσες. Έχουμε βάλει εδώ ένα ψυγιάκι. Μια πολύ σωστή σκηνή. Καταλαβαίνω γιατί έχει τόσες πολλές κριτικές και είναι τόσο δημοφιλής. Είναι ορισμός η πιο απλή, καλοφτιαγμένη σκηνή που μπορεί να φανταστεί κάποιος. Δεν έχει κάποιο μειονέκτημα, δεν έχει και κάτι να σε τρελαίνει. Ούτε κάποια ιδιαίτερη ταχύτητα στο φτιάξιμο, ούτε κάποιο χαρακτηριστικό. Είναι πολύ καλή, ειδικά οι δύο τεράστιες πόρτες βοηθάνε πολύ. Να πούμε ότι αυτή τη σκηνή, αυτό το σετ εδώ όπως το βλέπετε, δηλαδή αυτή τη σκηνή μαζί με αυτό το στρώμα, θα τα δώσουμε και δώρο και την pop-up σκηνή. Οπότε μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο για να μάθετε το πώς. Μου άρεσε η σκηνή. Μπράβο της. Και μου άρεσε και το πόσο μικρή είναι όταν τη φτιάχνεις. Πάμε να δούμε τώρα και την pop-up για να δούμε πόσο γλιτώνεις στο στήσιμο, που είναι πολύ βασικό. Έχουμε τώρα την πιο δημοφιλή pop-up σκηνή στην Ελλάδα, τιμή 45 ευρώ. Για να δούμε τα χαρακτηριστικά. Είναι 2,40 επί 1,45. Λέει ότι αυτό είναι 3 ατόμων. 2 άνθρωποι και ένα παιδί δείχνει. 1 μέτρο σε ύψος. Είναι 1,5 κιλό. Είναι αδιάβροχη με 600 χιλιοστά αδιαβροχοποίηση και με 2.000 χιλιοστά αδιαβροχοποίηση το πάτωμα. Δεν ξέρω αν σας λέει κάτι αυτό, μπορεί να σας λέει. Είναι πάντως αδιάβροχη, αυτό αναφέρει. UV Protection συν 30. Είναι μαυρίζεις κιόλας δηλαδή. Ναι, ψιλοπερνάει, μαυρίζεις κανονικά. Συνήθως τις pop-up σκηνές τις χρησιμοποιείς μόνος σου. Είναι πολύ μικρές, έχουν πολύ χαμηλό ύψος, μόλις 1 μέτρο. Αλλά υποτίθεται ότι φτιάχνονται αμέσως. Έχω ακούσει πολλές ιστορίες ότι είναι πολύ δύσκολο τελικά να τις φτιάξεις. Δεν έχει οδηγίες γιατί δεν τις χρειάζεται, γιατί είναι τόσο πανεύκολο. Είμαι έτοιμος να την ανοίξω. Λοιπόν, απλά θα την αφήσω και ό,τι γίνει. Έτοιμη. Όπα ρε, κάτσε εδώ. Σκηνή. Έχουμε βάλει ένα στρώμα 1 μέτρο επί 2. Η σκηνή, η αλήθεια είναι ότι έγινε σε 1 δευτερόλεπτο. Έτσι, να τα λέμε αυτά. Έγινε σε 1 δευτερόλεπτο και επίσης μπορείς να τη φτιάξεις πολύ εύκολα μόνος σου. Δηλαδή θα μπορούσατε να είστε 4 άτομα με 4 τέτοιες σκηνές να τη φτιάχνετε μόνοι σας. Πάμε να δούμε πώς είναι μέσα σε χώρο. Έχει 2 πόρτες. Αυτοί 2 ατόμων δεν είναι. Είναι 2 αν αγαπιούνται πάρα πολύ. Έχει εδώ 2 τσεπάκια. Η πόρτα είναι ουσιαστικά και παράθυρο και η μπροστά και η πίσω. Οπότε έχει και τους 2 τρόπους να λειτουργήσει. Να σας πω ότι αυτό που έγραφε για το UV περνάει κανονικά ο ήλιος. Όντως μαυρίζεις. Όσον αφορά το κάτω μέρος, βλέπουμε ότι δεν σηκώνεται τόσο πολύ για το νερό. Δηλαδή, το αν θα πάρει νερό έχει να κάνει καθαρά με αυτή την ένωση εδώ, με αυτή τη ραφή. Οπότε είναι πολύ μεγαλύτερες οι πιθανότητες να πάρει σε σχέση με την άλλη που σηκώνονταν πάνω. Αλλά πανεύκολη. Τώρα βέβαια, όλοι λένε ότι η pop-up ανοίγει πανεύκολα, αλλά κλείνει πολύ δύσκολα. Να υπενθυμίσω ότι και αυτή η σκηνή μαζί με το στρώμα και η πρώτη σκηνή μαζί με το διπλό στρώμα τις κάνουμε giveaway. Είναι πάρα πολύ απλό το πώς μπορείτε να συμμετέχετε. Κάντε subscribe στο κανάλι του Comes Around, κάντε like στο βίντεο και πείτε μας με comment ποια από τις 2 προτιμάτε. Πείτε ρε παιδί μου, εγώ Γιώργη κάνω με ποδήλατο όλο τον κόσμο, θέλω μια μικρή pop-up. Ή εμένα μου αρέσει να μπορώ να αλλάζω μέσα στη σκηνή και προτιμώ τη μεγάλη. Πείτε μας ό,τι θέλετε. 2 τυχεροί από εσάς θα κερδίσουν, ένας την πρώτη σκηνή και ένας την pop-up. Πάμε τώρα λοιπόν να την κλείσουμε για να δούμε πόσο εύκολο είναι. Λοιπόν, αυτή η σκηνή δεν έχει καμία οδηγία για το πώς κλείνει. Είδαμε ότι το να ανοίξει είναι πανεύκολο. Το πώς κλείνει είναι κάτι το οποίο θα ανακαλύψουμε τώρα σαν πρωτοπόροι. Το έκανα. Όχι. Θέλω άλλη μία. Περίμενε. Τι πρέπει να κάνω τώρα? Α, δείχνει και με 1 άτομο. Διπλώστε τις άκρες της σκηνής κατά μήκος. Ωραία.
Έλα, πίεσε το να κάνει κύκλους. Έλα, δες ξανά τις οδηγίες. Όπα, κύκλους, κάνει κύκλους. Κύκλους! Ω, το έβαλε! Το έβαλε! Ωραία. Άρα, ουσιαστικά, ότι φτιάχνεται πολύ δύσκολα είναι ψιλομύθος. Μόλις το μάθεις, φτιάχνεται εύκολα. Αν δεν έχεις οδηγίες και vas το κάνεις μόνος σου, δεν θα το βρεις ποτέ. Τα καταφέραμε αρκετά γρήγορα. Κοίτα, εγώ έχω γίνει πολύ καλό στο άνοιγμα. Εγώ την pop-up τη συμπάθησα. Μ' άρεσε. Δηλαδή, ας πούμε, για να ήμασταν 3 άτομα με μηχανές π.χ. και 3 pop-up, θα ήταν. Έχει ενδιαφέρον. Έχει ενδιαφέρον και όταν το μάθεις, είναι κατευθείαν ίσα-ίσα για να μπεις απλά το βράδυ, να κοιμηθείς, να βγεις. Τώρα, αν βρέξει, μόνο εκεί. Έχουμε 2 ακόμα σκηνές. Πάμε να δούμε το best seller στο ελληνικό ίντερνετ. Έχουμε έρθει στην τρίτη σκηνή, την πρώτη σε πωλήσεις σκηνή στο ελληνικό ίντερνετ, την πιο ακριβή στο σημερινό συγκριτικό, με τιμή 90 ευρώ, 3 εποχών. Ωραία η τσάντα, πολύ πιο βαριά, δηλαδή θεωρώ ότι είναι σχεδόν 5 κιλά αυτή η σκηνή. Οδηγίες, μη στείνετε λέει τη σκηνή σε περίπτωση τυφώνα. Ήταν έτσι, στείναν σκηνή και λένε όχι ρε εσύ, λέει να μην τη στήσουμε. Μην την τρώτε, έπρεπε να έχει τέτοιες οδηγίες. Αυτή εδώ η σκηνή είναι μια αυτόματη. Δεν χρειάζεται να βάλεις τις μπανέλες, να τα βάλεις αυτά. Είναι ήδη μέσα. Πρέπει να τις κάνεις ένα κλατς. Κοίτα, έχει οδηγίες, αλλά οι οδηγίες δεν είναι για μας, εμείς ξέρουμε. Έχουμε στήσει και την τρίτη σκηνή, 3 εποχών, τρίτη, Ήτανε πανεύκολη να στηθεί. Γιατί δεν χρειάζεται να τα περάσεις αυτά, τις μπανέλες, όπως αυτή να κάνεις αυτό το κλασικό το ψάρεμα, ούτε να σπάσουνε μετά. Εδώ από κάτω έχει απλά μια ασφάλεια σαν ομπρέλα, το κατεβάζεις, κλείνει η σκηνή, οπότε σε φτιάξιμο τα πήγε πάρα πολύ καλά, αλλά νιώθω ότι θα τα πάει πολύ καλά και στο να την ξεστήσεις. Δεν έχει το ύψος που έχει αυτή, γιατί πρέπει να ανοίξει με αυτόν τον τρόπο, οπότε παίρνει πολύ όγκο. Δεν έχει το ύψος, σε μέγεθος είναι λίγο πιο μικρή, όμως είναι τελείως διπλή. Αυτό είναι το 3 εποχών. Αν έρθετε να δείτε, είναι σαν 2 σκηνές. Το έξω είναι εξωτερική μόνωση, πολύ πιο αδιάβροχη από όλες. Να δούμε χαρακτηριστικά από μέσα. Δεν έχουμε κάτι το τρελό. Έχουμε εδώ 2 τσεπούλες, 2 παράθυρα και 2 πόρτες. Η αδιαβροχοποίηση του πατώματος φτάνει πολύ ψηλά. Γενικά τη νιώθεις πολύ πιο ποιοτική τη σκηνή. Τώρα σε χώρο είναι όντως 3 ατόμων. Αυτή έγραφε 3 ατόμων. Έγραφε και pop-up 3 ατόμων, δεν ξέρω τι άτομα είναι αυτά. Για να δούμε αν χωράει όμως το στρώμα, γιατί μου φαίνεται ότι το κλασικό στρώμα δεν θα χωράει. Είναι αρκετά μικρά τα ανοιγματά της, οπότε καλό είναι να τη φουσκώσεις μέσα. Ειδικά το διπλό στρώμα έπρεπε να το φουσκώσουμε μέσα, δεν χωρούσε από την πόρτα. Καταλαβαίνεις την ποιότητα του πράγματος, αλλά επειδή εδώ κάνουμε κατά 99% κάμπινγκ το καλοκαίρι, μια τέτοια σκηνή θα είχε πολύ περισσότερο νόημα. Και τελευταία, η πιο ακριβή σκηνή από πολύ δημοφιλές πολυκατάστημα, όμως παρόλο που είναι πιο ακριβή σε αυτό το κατάστημα, είναι πιο φθηνή γενικά. Κάνει 40 ευρώ, είναι αυτόματου τύπου, όπως αυτή, των 90. Θα δούμε λοιπόν τι διαφορά κάνουν αυτά τα 50 ευρώ και αν κάνουν διαφορά. Πάντως είναι η πιο μεγάλη σε μέγεθος. Είναι έτοιμη, στείνεται πολύ πιο εύκολα. Πάμε να δούμε λίγο πώς είναι μέσα. Ουσιαστικά είναι ένας συνδυασμός της τελείως καλοκαιρινής με την 3 εποχών. Έχουμε ένα μεγάλο άνοιγμα, όπως και σε εκείνη, αλλά δεν έχουμε 2 πόρτες. Σε χώρο έχουμε σαν την 3 εποχών, εδώ έχουμε ένα διπλό, ένα 50 στρώμα. Μπαίνει στο έτσι, ο από εδώ δεν μπορεί να βγει με τίποτα. Πρέπει να σε περάσει από πάνω. Έχεις χώρο, περνάει πολύ ήλιος. Σε ύψος δεν είναι κάτι το συνταρακτικό. Έχουμε και εδώ περίπου 1,30, αλλά δεν έχουμε πολύ χώρο αφού μπει το στρώμα. Δηλαδή θα μπορούσαμε να βάλουμε ένα πράγμα εδώ, ένα πράγμα εδώ. Πάντως, αν σκοπεύετε να κάνετε καλοκαίρι, κάμπινγκ και θέλετε μια αυτόματη σκηνή, η αλήθεια είναι ότι θεωρώ ότι αυτή, κάτω από τη μισή τιμή σε σχέση με εκείνη τη σκηνή, ταξίζει με την 3 εποχών. Πάμε να δούμε και θερμοκρασίες. Θα κάτσω 1 λεπτό σε κάθε σκηνή, είναι περιέργως γρήγορο αυτό το θερμόμετρο. Στη σκιά έχουμε 26 βαθμούς. Στον ήλιο έχουμε 30. Να σου πούμε ότι είναι τέλη Μαΐου, του φετινού Μαΐου, έτσι. Οριακά φοράμε μπουφάν. Πάμε να δούμε πρώτα τη θερμοκρασία σε αυτή τη σκηνή. Αυτή η σκηνή έχει το δικό του θερμόμετρο. Αυτή η σκηνή έχει 37. 7 βαθμούς παραπάνω. Πάμε στην pop-up.
Εκτός από την αληθινή θερμοκρασία υπάρχει και το feels like. Σε όλες περνάει αρκετός αέρας. Εδώ είναι τόσο χαμηλά που δεν μπαίνει καθόλου αέρας. Λοιπόν, είμαστε στο 38-39. Για να δούμε εδώ την κάμπους. Κάμπους είναι σαν να μπαίνεις σε σαλόνι. Ούτε σκύβω. Εντάξει, εδώ έχει κάνει τρομερά πράγματα. 31. Έχει κάνει σκιά, μπαίνει πάρα πολύ αέρας και ανακλαστικό απ' έξω. Είναι πιο σωστή σκηνή καλοκαιριού. Βλέπεις εδώ έχει πάει στο 30 τώρα. Το σήκωσε κιόλας να μην είναι κάτω. Και για να δούμε και την τελευταία. Η μόνος είναι φοβερή. Δηλαδή έχει 32. Η άλλη αυτόματη είχε 37. Αυτή δεν έχει δύο πόρτες όμως η άλλη αυτόματη. Οπότε δεν περνάει τόσο αέρας. Έχει έρθει η ώρα να κάνουμε ένα διατάφτα και να βάλουμε βαθμούς. Θα βαθμολογήσουμε τις σκηνές σε 4 κατηγορίες. Στο πόσο εύκολο είναι να τη στήσεις και να την ξεστήσεις, στη χρηστικότητα, αφού την έχει στήσει λοιπόν πόσο εύκολη είναι στη χρήση της, στην θερμοκρασία και στο value for money. Πιο εύκολη σκηνή να τη στήσεις και να την ξεστήσεις, θεωρώ ότι είναι αυτή. Θα τις βάλουμε λοιπόν 10 στο στήσιμο και στο ξεστήσιμο. Είναι βέβαια η πιο βαριά. Ας μην τις βάλουμε 10, ας βάλουμε 9 για αυτό τον λόγο. Με 8 θα πάει αυτή η σκηνή, η οποία κάτω από τη μισή τιμή έχει πολύ παρόμοια χρηστικότητα. Δεν ήταν τόσο δυνατές οι ενώσεις, αλλά αφού τις στήσαμε δεν είχε κανένα απολύτως θέμα. Μετά θα πούμε ότι η pop-up παίρνει 7, στείνεται σε μισό δευτερόλεπτο, ξεστείνεται αν το μάθεις αρκετά γρήγορα και τέλος θα βάλουμε ένα παραδοσιακό 6 στο στήσιμο και στο ξεστήσιμο αυτής της σκηνής. Βέβαια, όλες οι σκηνές που κάνουμε κάμπινγκ αυτά τα χρόνια τα περισσότερα είναι αυτές. Το πόσο εύκολα στείνεται και ξεστείνεται νομίζω ότι σε ενδιαφέρει κυρίως αν θα κάτσεις πολύ λίγες μέρες ή αν αλλάζεις συνέχεια. Πάμε τώρα στη χρηστικότητα. Στη χρηστικότητα, αφού την έχεις ετοιμάσει με τεράστια διαφορά, θεωρούμε ότι αυτή είναι η καλύτερη σκηνή. Παίρνει ένα 10, έχει πάρα πολύ χώρο, χωράει το διπλό στρώμα για πλάκα, με τεράστιο χώρο δίπλα για σάκους και για βαλίτσες. Έχει δύο πόρτες μπρος-πίσω που παίρνουν full αέρα. Πρακτικά εδώ μπορούσε να κάτσεις και να βλέπεις τη θάλασσα. Δες πόσο ωραία. Αυτές εδώ οι δύο αυτόματες θα πάρουν από 7,5 σε σχέση με το 10 εδώ της κάμπους. Χάνουν σε ύψος, χάνουν σε χώρο. Πολύ λίγα παράθυρα εδώ. Δεν έχουμε καν πλαϊνό παράθυρο. Εδώ μπορεί να βγει και από τις δύο πλευρές. Υπάρχουν και παράθυρα, αλλά σε χώρες ίσα-ίσα αυτό το φουσκωτό στρώμα. Μας δυσκόλεψε πολύ. Είναι και λίγο πιο χαμηλή στο να αντιθείς. Θα πάρουν και οι δύο από 7,5. Τώρα στη χρηστικότητα η αυτόματη θα πάρει ένα 5. Η αυτόματη, η pop-up βασικά. Pop-up, όχι αυτόματη. Είναι φτιαγμένη για πολύ συγκεκριμένο λόγο. Είναι φτιαγμένη για να την ανοίγεις και να την κλείνεις κάθε μέρα. Το καλό της είναι ότι μπορείς να τα κάνεις όλα ολομόναχος. Δηλαδή πραγματικά να είστε με μηχανές, να κάνετε backpacking, να είστε κάπου πάνω στην Νορβηγία, ξέρω εγώ, να είστε πάνω στην Πίνδο το καλοκαίρι. Μπορεί να παίρνει σε χρηστικότητα 5, εγώ τη συμπαθώ πάρα πολύ σαν σκηνή. Τώρα σε θερμοκρασία, αυτή θα πάρει 10, γιατί παίρνει πάρα πολύ αέρα. Εδώ θα πάρει 9, η μόνωση βοηθάει πολύ. Δεν σκεφτόμαστε το χειμωνιάτικο κάμπινγκ αυτή τη στιγμή, σκεφτόμαστε το παραδοσιακό ελληνικό καλοκαιρινό. Εδώ θα πάρει 8, αντέχουν όμως τον αέρα. Και η pop-up θα πάρει ένα 7. Καμία δεν είναι καλή για θερμοκρασία. Δεν ξέρω καν γιατί έχει πάρει 8 αυτή. Βέβαια, αυτή πάντα θα κερδίζει γιατί είναι ανακλαστικό και όχι ένα βαθύ μοβ. Στο value for money θα βάλουμε στην Campus στα 45 ευρώ 9. Στην φθηνή αυτόματη στα 40 ευρώ 8,5. Θεωρώ ότι είναι πολύ κοντά. Την pop-up θα βάλουμε 8. Θεωρώ ότι για pop-up είναι πολύ καλά τα χρήματα. Και εδώ, στην MOV, με τα 90 ευρώ, θα βάλουμε ένα 7, αλλά είναι και για σχετικό κρύο. Αν κάνεις καλοκαιρινό κάμπινγκ, δεν υπάρχει κανένας απολύτως λόγος να δώσεις τα έξτρα χρήματα. Και σε αυτό σας το λέω εγώ που την έχω αγοράσει εγώ αυτή τη σκηνή, είναι δικιά μου. Το διατάφτα με έχει μπερδέψει και εμένα, αλλά θα σας το πούμε. Ανάλογα με τις ανάγκες του καθενός, θα διαλέξει ο καθένας τη σκηνή που του αρέσει. Εγώ, ας πούμε, επειδή θέλω να κάνω κάμπινγκ αυτή τη στιγμή σε βουνό, πήγα σε αυτή τη σκηνή. Κάποιος θέλει λίγο χώρο και να τη στείνει κάθε μέρα, θα πάει στην pop-up. Για τους περισσότερους όμως, να πούμε ότι για το κλασικό ελληνικό καλοκαίρι, οργανωμένο κάμπινγκ, κάθομαι μέρες, η Campus εδώ είναι η καλύτερη. Και νομίζω θα τη βγάλουμε νικητή. Τι λέτε, έχει γίνει χαμός, την έχουμε βγάλει νικητή.
Να υπενθυμίσουμε λοιπόν το διαγωνισμό. Αν κάνετε like στο βίντεο, subscribe στο κανάλι του Comes Around και μας πείτε με comment ποια από τις δύο σκηνές θα θέλετε να είναι δικιά σας, η Campus ή η Pop-Up. Ένας τυχερός θα κερδίσει την Campus με ένα διπλό στρώμα. Ένας τυχερός θα κερδίσει την Pop-Up με ένα μονό στρώμα. Έτοιμος να φύγει για κάμπινγκ. Αν λοιπόν τώρα εσείς έχετε καταλήξει σε σκηνή, έχετε πάρει τα πάντα, είστε έτοιμοι για κάμπινγκ, μπαίνετε στο comsaround.com. Εκεί βρίσκεται κάμπινγκ σε ολόκληρη την Ελλάδα. Μπαίνετε, κλείνετε το χώρο σας. Μπορείτε να πάτε, αλλά όχι μόνο αυτό. Μπορείτε να δοκιμάσετε και την ανώτατη μορφή κάμπινγκ που είναι το glamping. Εκεί θα βρείτε σκηνές που δεν χρειάζεται να τις στήσετε, όπως bell tent, όπως safari tent, όπως domes και άλλα φοβερά καταλύματα για να μείνετε σε κάμπινγκ, να έχετε όλα τα καλά του κάμπινγκ και κανένα από τα αρνητικά. Στο Comes Around μπορείτε να βρείτε και ιδιαίτερα καταλύματα, ακόμα και ιδιωτικούς χώρους για να μείνετε με τον τροχόσπιτό σας. Αυτά λοιπόν από εμάς. Καλό καλοκαίρι, καλό κάμπινγκ. Γεια χαρά.